Ας δούμε τώρα πώς μπορούμε να βάλουμε μια χαρακτηριστική εικόνα σχετική με το πρόγραμμά μας δίπλα στο όνομα του προγράμματος. Καταρχήν συνδεόμαστε στο eTwinning και πηγαίνουμε στο desktop μας. Στη συνέχεια πηγαίνουμε στην καρτέλα με τα προγράμματά μας, με τα projects, και η πρώτη τελεία που λέει επεξεργασία edit είναι αυτή που μας ενδιαφέρει. Την πατάμε και στη συνέχεια έχουμε δύο καρτέλες, τις πληροφορίες του προγράμματος και photo gallery. Πατάμε τη photo gallery και όπως βλέπουμε δεν έχουμε απολύτως καμία εικόνα. Πατάμε το upload a picture, επιλογή αρχείου, και ψάχνουμε μέσα στους φακέλους μας το αρχείο που μας ενδιαφέρει, την εικόνα που μας ενδιαφέρει να έχουμε. Την επιλέγουμε και την ανεβάζουμε. Στη συνέχεια πρέπει να γράψουμε έναν τίτλο και μια μικρή περιγραφή. Προσθέτουμε και θα πρέπει αυτήν η εικόνα, για να φαίνεται δίπλα στο όνομα του σχεδίου μας, να τη βάλουμε σαν default. Αν επιστρέψουμε τώρα πίσω στα προγράμματά μας, θα δούμε ότι η εικόνα βρίσκεται δίπλα στον τίτλο του προγράμματος μας. Καλή επιτυχία!